Καλωσορίσατε στο MyPetsPals, τον απόλυτο ψηφιακό βοηθό για την οργάνωση της φροντίδας των μικρών σας φίλων. Με την επιλογή χώρας, η εφαρμογή προσαρμόζεται αυτόματα στη γλώσσα και τα πρότυπα της περιοχής σας. Δημιουργήστε προφίλ σε δευτερόλεπτα. Αρκεί μόνο το όνομα και το είδος για να ξεκινήσετε. Δημιουργήστε προφίλ σε δευτερόλεπτα. Αρκεί μόνο το όνομα και το είδος για να ξεκινήσετε. Ο AI βοηθός κατηγοριοποιεί το ιστορικό και παρέχει άμεσες επεξηγήσεις για κάθε ιατρική εγγραφή. Παρακολουθήστε το βάρος με δυναμικά γραφήματα και συγκρίνετε την ανάπτυξη με την ιδανική καμπύλη AI. Διαχειριστείτε τα πάντα από ένα σημείο. QR code ανάγκης, φάκελος υγείας και ψηφιακό άλμπουμ. Δημιουργήστε ένα μοναδικό QR code έκτακτης ανάγκης με τα στοιχεία σας για την ασφάλεια του κατοικιδίου σας. Εξάγετε το πλήρες βιβλιάριο σε ψηφιακή μορφή, έτοιμο για κοινοποίηση στο κτηνίατρό σας. Διατηρήστε τον απόλυτο έλεγχο με τη λειτουργία εξαγωγής δεδομένων και το αυτόματο cloud backup. Η καρδιά της φροντίδας τους στο κινητό σας.